Περνάμε καλά. Also eine kurze Frage. Geht es uns gut? Δεν ακούω. Bitte. Για δύο λεπτά καθυστέρηση από την εξέλιξη του Λεριού θα κρατήσει μέχρι το πρωί. Eine kurze Unterbrechung von zwei Minuten dieses Festes, was natürlich bis in die Morgenstunden dauern wird. Κύριε Δαμουλάκη, θέλετε να πάτε για ύπνο. Möchte jemand ins Bett gehen? Λοιπόν, θα θέλαμε να κοινήσουμε για την παρουσία τον Υφυπουργό από τη Γερμανία, του Λιπάουερ, για την συμμετοχή του δίνοντας ένα αναμνηστικό δώρο. An der Stelle würden wir sehr gerne Herrn Bartle, den Staatssekretär der Bundesregierung, der Bundesrepublik Deutschland, ehren, indem wir ihn versenden würden. Τον ευχαριστούμε και για τη συμμετοχή του, αλλά πολύ περισσότερο για τους θερμούς λόγους αυτής της προσπάθειας. Wir danken ihm, dass hier anwesend ist und sich beteiligt, aber vor allen Dingen danken wir ihm für die so herzlichen Worte, die zum Ausdruck gebracht hat, für unsere Anstrengungen der deutschen Versammlung. Μπορεί να είμαστε εδώ στην Κρήτη, αλλά αγαπάμε τη Μακεδονία μας, αγαπάμε τον Μέγα Αλέξανδρο και γι' αυτό δίνουμε τον Μέγα Αλέξανδρο έτσι δυνατά, γιατί είναι Έλληνας ο Μέγας Αλέξανδρος. Und seitens der Kirche, seitens des Zentralverbandes der Städte und Gemeinden Griechenlands, würden wir Ihnen gern folgendes Geschenk überreichen. Wir sind zwar in Kreta, müssen Sie wissen, Herr Staatssekretär, aber wir lieben eine andere Gegend Griechenlands, und das ist Makedonien. Und hiermit überreichen wir Ihnen Alexander den Großen. Er ist ein großer Makedonier und er ist ein großer Grieche. Ich sage ganz, ganz herzlich Dankeschön für dieses wunderschöne Geschenk. Wird einen Ehrenplatz bekommen. Aber ich sage vor allem Dankeschön für einen wunderschönen Abend an Herrn Patoulis von Kede. Denn ich glaube, man kann sagen, mit der deutschen Versammlung ist etwas Großes entstanden. Und wenn große Dinge entstehen, brauchen sie einen großen Rahmen. Den haben wir heute Abend bekommen. Großartig! Ich freue mich auf eine noch großartigere Zukunft für unsere DGV. Θα σας ευχαριστήσω τον Γκάρδια για αυτό το θαυμάσιο δώρο, αλλά κυρίως ήθελα να σας ευχαριστήσω τον Γκάρδια για αυτή τη θαυμάσια φιλοξενία σας. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γκάρδια, τον πρόεδρό σας, τον κ. Πατούλη. Και πρέπει να σας πω, θαυμάσια και μεγαλοπρεπή πράγματα γίνονται με μεγαλοπρεπείς κινήσεις και μεγαλοπρεπή γεγονότα και μεγαλοπρεπείς ανθρώπους. Πράγμα που είχαμε σήμερα. Σας ευχαριστώ και αισιοδοξώ ότι θα έχουμε εξαιρετική συνεργασία στο πλαίσιο της ελληνικής. Und deshalb nochmals ein ganz großes Dankeschön an Herrn Patoulis für das bisher Geleistete. Wir in meiner Heimat, im Schwabenland, in Baden-Württemberg, wir sagen immer, der Dank ist die stärkste Form der Bitte. Also wenn ich Danke sage, dann sage ich gleichzeitig, bitte weiterhin so viel Engagement für unsere beiden Länder, für Griechenland, für Deutschland und für unsere Zusammenarbeit. Θα ήθελα λοιπόν να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ και ήθελα να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα όσα εσείς καταφέρετε, κύριε Πατούλη, εσείς με τη στράτευσή σας, με τη μεγάλη σας δέσμευση και την εξαιρετική δουλειά που κάνατε. Εμείς προερχόμαστε από τη Σουαβρία, ένα σημείο της Βάδης Μουτεγκεμπέρνης, μια περιοχή, λέμε ένα πράγμα. Το μεγάλο ευχαριστώ είναι η πιο δυνατή μορφή του να πει κανείς παρακαλώ. Και λέμε παρακαλώ, συνεχίστε με την ίδια δύναμη, με τον ίδιο ζήλο να εργάζεστε για τα κοινά της ελληνογερμανικής συνέλευσης. Auch ich darf Ihnen ein kleines Geschenk überreichen. Ein Geschenk, das ist verpackt, aber ich darf sagen, hier drin
ist das Beste, was mein Heimatland Baden-Württemberg zu bieten hat. Manche sagen zwar, das wäre ich selber, aber ich kann den schlecht nicht zum Geschenk machen. Also da gibt es was, was Sie auch verwenden können. Και εμείς λοιπόν έχουμε ένα πολύ μικρό δώρο για εσάς, το οποίο είναι μεν αγκεταρισμένο όπως βλέπετε, αλλά περιέχει το καλύτερο που έχει να προσφέρει η Βάρη Βινεμπέρ. Κάποιοι βέβαια λένε το καλύτερο που προσφέρει αυτό το κρατήριο είμαι εγώ ο ίδιος. Αλλά όχι, υπάρχουν και άλλα καλά και άλλα αγαθά. Λοιπόν, λίγα από αυτά τα πολύ καλά αγαθά της Βάρης Βινεμπέρ φτάνουν στην Κρήτη. Δήμαρχος της Χερσονήσου, ο κ. Μαστοράκη, να τον ευχαριστήσω και πάλι για τη φιλοξενία του, το όμορφο μέρος, το οποίο το έχουμε ερωτευτεί. Να είσαι καλά, δυνατός. Και παρακαλώ. Ich bitte nun den Bürgermeister von Χερσόνησος zu uns zu treten, diesen wunderschönen. Ναι, ναι. Είναι η Βεργίνα, παίξαμε πολύ Μακεδονία. Με μεγάλη αγάπη και πάλι δήμαρχος, δυνατός και ευχαριστούμε πραγματικά στήριξε την ελληνογερμανική συνέλευση και πήρε άριστα. Das ist das Symbol von Makedonien, das heißt das Symbol des antiken Makedonien, das immer noch gilt. Noch einmal herzlichen Dank an den Bürgermeister von Chersonesus. Er hat dieses Unterfangen mit tatkräftig unterstützt und er hat wirklich den besten Preis und nein, die beste Benotung bekommen. Sehr gut. Εγώ θα ήθελα να ευχαριστήσω την παιδιά του Δήμου μας, τον πρόεδρό μας, τον Γιώργο Παντούλη για την εμπιστοσύνη του και να πω ότι από τον τόπο μας, από την Κρήτη μας, φεύγει με ένα μεγάλο κομμάτι από την καρδιά μας. Γιατί ξέρουμε ότι η καρδιά των κριτικών είναι και ένα κομμάτι από τη δική μου. Πρόεδρε, σε ευχαριστώ και επιτυχίες ό,τι κάνεις. Θα ήθελα να κλείσουμε και οτιδήποτε άλλο θα γίνει αύριο, καλώντας και τον κύριο Τσοντακίδη εδώ, γιατί δεν τον χορτάσαμε, τον εκπρόσωπο της περιφερίας και κατ' ουσίαν και της κυβερνήσεως. Ελάτε, κύριε Τσοντακίδη. Alles andere werden wir noch morgen weiterführen können. An der Stelle würden wir sehr gerne Herrn Tsolakidis begrüßen, von dem wir sehr wenig mitbekommen haben bis jetzt. Er vertritt die Regierung und wir sind froh, ihn dabei zu haben. Λοιπόν, για μια φωτογραφία όλοι μαζί.